Συνήθως όταν πηγαίνω σπίτι πηγαίνω από το freeway, το κεντρικό δρόμο. Αλλά σήμερα θα πάμε από το παραλιακό που λέμε. Πάμε δεξιά εδώ πέρα, θα πούμε έξω και θα πάμε από το παραλιακό, ένα μέρος που πάνε πολλοί τουρίστες, λέγεται Σοσαλίτο και είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι απέναντι ακριβώς από το Σαν Φραντζίσκο και αυτό είναι λοιπόν ο κεντρικός δρόμος που πηγαίνω σπίτι είναι πιο πάνω εδώ αριστερά μου. Τώρα πάμε στο Σοσαλίτο, οδηγάω και τραβάμε το τηλέφωνο για να δείτε κι εσείς πως είναι εδώ. Εδώ δεξιά μου τώρα είναι η γέφυρα και απέναντι το Σαν Φραντζίσκο. Τώρα κατεβαίνουμε στο Σοσαλίτο. Εδώ απέναντι ακριβώς είναι το Τύπουρο, λέγεται, και το Belvedere. Εδώ και απέναντι. Ας τα κρατάμε το τηλέφωνο. Και από εκεί έχει ferry boat που πάνε σε Σαν Φραντζίσκο και από εδώ από το Σοσαλίτο. Εδώ μου θυμίζει λιγάκι Ευρώπη. Όχι λιγάκι, πάρα πολύ. Τα σπίτια στην πλαγιά, τώρα που φαίνεται και εσείς. Τελείως διαφορετικά από το χωριό μας στην Μύκονο. Θα σας διαλύσω με το τηλέφωνο. Να σε κρατάω έτσι. Έτσι που κατεβαίνουν οι ιδέες και τη στιγμή δεν έχω τη φωτογραφική μηχανή μαζί μου να τραβήξω και έτσι. Αλλά το τηλέφωνο δεν είναι άσχημα, να σε πω. Θα πάει καλά. Ελπίζω να μην σας ζαλίσω και κάτι πια σημαία. Εδώ έχει αρκετούς στάλους. Έχει κανένα δυο Έλληνες, έχει ένα μαγαζί, το Βενέτσια. Θα δούμε και τη θάλασσα σε διάρκεια εδώ δεξιά. Να είμαστε εδώ πέρα. Λοιπόν, εκεί απέναντι είναι το Σαν Φραντζίσκο. Τι βλέπετε. Εδώ είναι το Angel Island, το νησάκι του Angel. Εδώ είχαν τους Ιαπωνέζους στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Εκεί απάνω τους είχαν κρατημένους, φυλακοί τους είχαν, τελείωσε ο πόλεμος, Αμερικανο-Ιαπωνέζους, αλλά επειδή ήταν σε πόλεμο με την Ιαπωνία, η Αμερική, τους είχαν εκεί απάνω, φυλακές. Εδώ είναι το Τύπουρο, και εδώ είναι το Σοσαλίτο. Εδώ έχει μερικά σεφτέρια που είναι πάνω στη θάλασσα, πάνω σε, βλέπετε, και ένα από αυτό, το Σκόμας, το διαχείριζεται ένας κουμπάρος. Ιταλός, συμπάρεψα εγώ, αλλά τώρα έχουν χωρίσει. Αλλά καμιά φορά σταματάω, πάει για καφέ. Ένας χωροφύλακας εδώ, όπως που το σκέψω το τηλέφωνο γιατί βλέπω ένα χωροφύλακα. Να πάω κάτι και θα μου δώσει. Εντάξει. Περάσαμε, ο πίσω μιλάμε. Χωροφύλακας. Εδώ έρχονται πολλοί τουρίστες. Να και το Σκόμας. Εδώ πέρα το Venice το έχει ένας Έλληνας. Το μαγαζί εδώ πέρα. Το Venice, εδώ πέρα. Εδώ έχει το ferryboat και απέναντι το βλήκα του ferryboat και βγαίνει απέναντι στο Σαν Φραντζίσκο. Αυτό είναι το Σοσαλίτο. Ελπίζω να πήρατε μια ιδέα. Τώρα από εδώ μέχρι το σπίτι είναι κάπου 15 λεπτά.
θα βγω από το πόλη μέσα εδώ. Σε θυμάζει λιγάκι η Ευρώπη που κάνετε απ' έξω. Λιγάκι όμως. Αυτά τώρα σταματήσαμε στο traffic και αυτό είναι το Σαλίτο. Εδώ είναι η πλατεία και εδώ δεξιά έχει πολλά τέτοια έχει μαρίνες πάνω τα γιάτς πάρα πολλά. Καμιά φορά θα πιάσω τη μηχανή και θα την βάλω εκεί πέρα μπροστά να μην κουνιέται και θα δείξει λιγάκι ποιότητα που λέμε. Άντε βρε, μου πάει με τουρίστες. Εδώ είναι η μαρίνη δεξιά. Αυτό εδώ πέρα είναι το Πότζιο, ένα καλό εστιατόριο. Έχουμε έρθει και πεζανή εδώ, το Πότζιο. Μαρίνες, σκάφη. Οκ. Να σας αφήκω να άλλο ένα ιταλικό για καφέ τεπέ στο Βρόμ. Και περάσαμε το Σαλίτο, εδώ ερχόμαστε παλιά με την Τάκη, το Παυσανία και το Ζανίο, τα ποτόρτα στην Αμερική, το πέρασε κάτι δισκοτέκ, το δεξιά. Τώρα καημένα χρόνια, 35 χρόνια. Άντε σας χαιρετώ, γεια χαρά, γεια.